Είστε όλοι εδώ μοτοσυκλετιστές. Ταξιδεύετε. Μπορώ να... Έχει πάει κάποιος από εδώ στο Νότικα. Έχει ανέβει κάποιος στον Πάρο. Ρε παιδιά, αλήθεια τώρα. Δεν έχει πάει κανένας στον Πάρο. Ναι, μέσα σε μια μέρα πήγα και ήρθα. 1000 χιλιόμετρα. Οκ. Εντάξει. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ. Προσωπικά, εντάξει, ευχαριστεί η μπάντα για το κάλεσμα. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά για το κάλεσμα. Οδηγώ από τα 8 μου, είμαι 52, μόνο μοτοσυκλέτα. Να είμαστε όλοι καλά, πάντα όρθιοι.